Κοβάκι είναι ούτως ή άλλως για μένα, είναι η φάση που βρίσκω αποδοχή και αγάπη και δεν θεωρώ ότι δεν αξίζω να υπάρχω ως άνθρωπος, ότι κάνω κάτι κακό, ότι αυτά που σκέφτομαι είναι άσχημα. Σαν να κάνεις μπάνιο, το υπόλοιπο σου σώμα ζει πια στην πραγματικότητα αυτή που επέστρεψες, μοιραία, αλλά κρατάς ένα μέλος του σώματος μακριά. Το να αφήσεις το κοβάκι περιμένεις πάρα πολλά από τον άλλον και αυτό δεν μου αρέσει. Το κοβάκι μου κάνει σαν αντίστροφη μέτρηση. Ελευθερία νομίζω είναι να ικανοποιούμε όσο πιο πολύ μπορούμε τις επιθυμίες μας και να κακούμε στο να το λιγότερο σε κανόνες. Να επιτρέπω στον εαυτό μου και να μου επιτρέπεται, για το συνοψίσω, να επιλέγω εγώ τον δρόμο που θα διαλέξω να πάρω. Να μπορώ να διαβάζω και να βλέπω και να φέρομαι όπως θέλω δημόσια και ιδιωτικά. Μάλλον σε μια κατάσταση που έχεις αποτινάξει, ας πούμε, και έχεις απελευθερωθεί, έχεις ξεφορτωθεί όλα σου τα πάθη και όλα σου τις εξαρτήσεις. Να μπορείς εσύ να αφήσεις τους άλλους γύρω σου να πραγματοθούν, ξέρω εγώ. Θα μπορώ να κάνω αυτό που θέλω και να μην μου επιβάλλω να κάνω κάτι που δεν θέλω και να μου λένε τι πρέπει να κάνω.